Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Καλησπέρα στους θαυμαστές του Αστέρας Community. Καλώς ορίσατε στο δεύτερο επεισόδιο του Αστέρας Talk by Αστέρας Community. Είμαι ο Γιώργος. Είμαι ο Ευτύχης. Και σήμερα δεν είναι ένα απλό επεισόδιο. Είναι ένα επεισόδιο σταθμός για τη σελίδα μας, μιας και έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε έναν πολύ σπουδαίο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που έχει περάσει από όλα τα επίπεδα του ελληνικού ποδοσφαίρου ανά τα χρόνια και που είναι ένας εκ των σημαντικότερων προσωπικότητων του Αστέρα Actor. Δεν είναι άλλος από τον πρόεδρο της ομάδας, κύριο Γιώργο Μποροβίλο. Πρόεδρε, καλησπέρα. Αρχικά ευχαριστούμε που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας και μας κάνετε την τιμή να βρίσκεστε στο podcast. Καλησπέρα, παιδιά, σε εσάς και στους ακροατές μας. Τιμή είναι για μένα που είχατε την καλοσύνη να έρθετε, να κάνουμε αυτή την κουβέντα, γιατί η επικοινωνία με τον κόσμο είναι βασική. Ο κόσμος είναι η ψυχή της ομάδος και έτσι εμείς πρέπει να είμαστε σε καθημερινή, θα έλεγα, επαφή μαζί του. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ με σκοπό να συζητήσουμε κάποια θέματα που αφορούν κυρίως τον Αστέρα Actor τόσο αγωνιστικά όσο και έξω αγωνιστικά. Να απαντηθούν κάποια ερωτήματα του κόσμου και γενικά να λυθούν κάποιες απορίες που έχουν δημιουργηθεί με τις τελευταίες εξελίξεις. Και φυσικά να μιλήσουμε και για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αλλά πρωτού ξεκινήσουμε, να πούμε ότι η ομάδα επέστρεψε την Κυριακή από την Ιταλία, στην οποία είχε μια πολύ καλή παρουσία. Και πραγματικά τα αποτελέσματα που έφερε ήταν αξιοθαύμαστα. Θα θέλατε να μας πείτε τι είχαν να προσφέρουν αυτά τα δύο μεγάλα τεστ που έδωσε εκεί ο Αστέρας, πέρα τις εμπειρίες και τις παραστάσεις, όχι μόνο για την ομάδα αλλά και για όλο τον οργανισμό. Σίγουρα ήταν πάρα πολύ σημαντικά αυτά τα τεστ. Πρώτον, για να δούμε το πού βρίσκεται η ομάδα μας, τόσο σε τρεξίματα όσο και σε εικόνα. Και από εκεί και πέρα αυτά τα φιλικά προσφέρονται για να δούμε σε τι τομείς θα μπορούσαμε να βελτιωθούμε. Αλλά επιπρόσθετα και πάρα πολύ σημαντικό είναι το γεγονός ότι αναπτύσσονται σχέσεις με κορυφαία κλαμπ της Ευρώπης, όπως είναι η Μπολόνια και η Βερόνα. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι δύο ομάδες που είναι στη Serie A. Η Μπολόνια συμμετέχει και στους ομίλους του Champions League. Η επαφή με αυτές τις ομάδες είναι πάρα πολύ σημαντική και νομίζω ότι η διαφήμιση που έγινε από τον Αστέρα αλλά και από αυτές τις ομάδες προς τον Αστέρα ήταν πάρα πολύ σημαντική. Μάλιστα να πω ότι είναι μάλλον η μοναδική επαρχιακή ομάδα που έχει εξελίξει τόσο πολύ τις σχέσεις της με ομάδες του εξωτερικού. Είναι αλήθεια αυτό και επίσης είναι αλήθεια και δεν έχουμε κανένα λόγο να το κρύψουμε ότι δυστυχώς αυτή η όμορφη πόλη μας, η οποία την ευχαριστούμε που μας στηρίζει, πληθυσμιακά δεν είναι αυτή που θα έπρεπε να είναι για το μέγεθος της ομάδας μας. Η ομάδα μας φέτος, όπως τουλάχιστον οι ποδοσφαιρόφιλοι γνωρίζουν πάρα πολύ καλά, συμμετέχει με 6 ομάδες σε εθνικά πρωταθλήματα, 2 σε α-εθνική γυναικών και η μεγάλη ανδρών, στη Λίγκα 2 με τον Αστέρα Β και από εκεί και πέρα η K19, K17 και K15 που επίσης συμμετέχουν σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Ωραία. Να αλλάξουμε θέμα και να πάμε στο ότι είμαστε στην τελική ευθεία του πρωταθλήματος. Ένα πρωτάθλημα που ξεκινάει από τα βαθιά ο Αστέρας, πηγαίνοντας στον Παναθηναϊκό από την πρώτη αγωνιστική. Και μάλιστα το να έχει ντέρμπι ο Αστέρας πρώτης αγωνιστικές είναι μια παράδοση πλέον, αφού από τη σεζόν 16-17 μέχρι και σήμερα κάθε χρονιά αντιμετωπίζει ένα ή και παραπάνω από τους μεγάλους μέσα στις 3 πρώτες αγωνιστικές. Με μόνη εξαίρεση σεζόν 17-18, όπου το ντέρμπι ήρθε στην 4η. Αυτό είναι κάτι το οποίο ο Αστέρας Actor υπολογίζει ως παράγοντα στην προετοιμασία του για τον τρόπο που θέλει να ξεκινήσει τις αποχρεώσεις του, είναι κάτι που δεν επηρεάζει την ομάδα. Σίγουρα θα θέλαμε να ξεκινήσουμε με έναν αντίπαλο ο οποίος θα ήταν πιο πολύ στα μέτρα μας. Όμως, εμείς έχουμε εμπιστοσύνη στην ομάδα μας και είμαστε απόλυτα βέβαιοι ότι σε αυτό το κρίσιμο και σημαντικό παιχνίδι με τον μεγάλο αντίπαλό μας, τον Παναθηναϊκό, δεν θα έχουμε απλά μια καλή εικόνα, αλλά πιστεύω βαθύτατα ότι θα έχουμε και ένα καλό αποτέλεσμα. Και όλο αυτό με ποιο τρόπο επηρεάζει την ψυχολογία των παιχτών? Θέλω να πω, το βλέπουμε το σκεπτικό ότι φεύγουν από νωρίς τα δύσκολα ή τους ρίχνει την ψυχολογία του ξεκινάνε ως outsider? Όχι, δεν θα έλεγα, δεν τους ρίχνει την ψυχολογία. Έχουμε πλέον έμπειρους ποδοσφαιριστές. Ο Αστέρας δεν έχει ποδοσφαιριστές οι οποίοι δεν έχουν παραστάσεις. Όλοι οι ποδοσφαιριστές μας έχουν παραστάσεις είτε από το δικό μας πρωτάθλημα είτε από άλλα κορυφαία πρωταθλήματα. Είδατε ότι οι μεταγραφές οι οποίες έγιναν φέτος ήταν από το πάνω ράφι. Ο Αστέρας δεν δίστασε να δώσει τα χρήματα τα οποία απαιτούνται προκειμένου να φέρει ποδοσφαιριστές εγνωσμένης αξίας, ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν γράψει πολλά χιλιόμετρα στο ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο είτε στο διεθνές, ακόμα και στο ελληνικό, το οποίο πλέον νομίζω ότι από φέτος θα έχει ακόμα πιο θα είναι ακόμα πιο πολύ δυνατό.
Πιστεύω λοιπόν ότι οι ποδοσφαιριστές μας αντιμετωπίζουν αυτό το παιχνίδι θα αντιμετωπίσουν αυτό το παιχνίδι με την πρέπουσα σοβαρότητα και είμαι απόλυτα βέβαιος ότι θα έχουμε και ένα καλό αποτέλεσμα. Και μιας και λέμε για το πρωτάθλημα, να μιλήσουμε για το νέο format που έρχεται με σκοπό να το κάνει πιο ανταγωνιστικό, όπως λένε, και να δώσει περισσότερες ευκαιρίες σε ομάδες επαρχίας να διεκδικήσουν 5ο ευρωπαϊκό εισιτήριο. Ποια είναι η γνώμη σας για την αλλαγή αυτή? Εγώ ήμουν από αυτούς οι οποίοι υποστήριξαν την αλλαγή και χρόνια έλεγα ότι πρέπει να δούμε ένα format το οποίο να δίνει τη δυνατότητα σε ομάδες να διεκδικήσουν πράγματα και να μην υπάρχουν τα διάφορα παιχνίδια. Ο θάνατος του ποδοσφαίρου είναι το αδιάφορο παιχνίδι. Εκεί λοιπόν και οι ποδοσφαιριστές, θα λέγαμε για να το μιλήσουμε λαϊκά, ξενερώνουν και ξεκινούν και οι φύλαθλοι τους διάφορους συνειρμούς να αυτό το παιχνίδι το δώσανε, αυτό το παιχνίδι ήταν χαλαρής, αυτό το παιχνίδι παίξανε με άλλη εντεκάδα, αυτό το παιχνίδι δημιουργήθηκε το α, το β, το γ. Με λίγα λόγια είναι τροφή σεναρίων. Νομίζω ότι το νέο φορμάτ δίνει τη δυνατότητα όλες οι ομάδες μέχρι την τελευταία αγωνιστική να έχουν κίνητρο, να έχουν την ανάγκη βαθμών, έτσι ώστε να υπάρχει αυτό το ανταγωνιστικό πρωτάθλημα το οποίο όλοι μας θέλουμε. Και μιας και είπαμε για αλλαγές, πάμε να περάσουμε και σε μια άλλη αλλαγή που ξεκινάει από φέτος, και αυτό είναι το θέμα των εισιτηρίων. Για όσους δεν γνωρίζουν, πλέον τα εισιτήρια για να πάει κάποιος στο γήπεδο είναι μόνο ηλεκτρονικά, μέσω του GovWallet, με σκοπό την αποφυγή της οπαδικής βίας ουσιαστικά. Πιστεύετε πως αυτό θα λειτουργήσει? Είναι δηλαδή ένα μέτρο το οποίο θα πιάσει τόπο, να το πω έτσι, ή είναι ακόμη ένα μέτρο που έγινε απλά για να γίνει και σε περίπτωση επόμενου περιστατικού ο κόσμος να μην δώσει τις ευθύνες εκεί που πρέπει και να πούνε ότι έγινε προσπάθεια? Σίγουρα είναι ένα μέτρο το οποίο δεν τα λύνει όλα. Είναι όμως ένα μέτρο προς τη σωστή κατεύθυνση. Και μην ξεχνάμε ότι κάθε αλλαγή, ειδικά στον Έλληνα, του δημιουργεί προβλήματα. Είναι γεγονός ότι αυτή η αλλαγή θα δημιουργήσει θέματα. Ευτυχώς υπήρξε, ας μου επιτραπεί η έκφραση να πω, η προπόνηση με τον COVID, όπου έμαθε ο κόσμος να χρησιμοποιεί το κινητό του τηλέφωνο προκειμένου να εισέλθει σε χώρους που ήταν τότε απογορευμένοι και επιτρέπεται μόνο σε ανθρώπους που είχαν εμβολιαστεί. Έτσι λοιπόν τώρα θα υπάρχει στο κινητό του τηλέφωνο και ένα barcode το οποίο θα του δίνει τη δυνατότητα εισόδου στο γήπεδο. Επαναλαμβάνω, δεν τα λύνει όλα, όμως το γεγονός ότι θα ξέρουμε ποιοι άνθρωποι είναι στο γήπεδο και πού κάθεται ο καθένας είναι ένα πρώτο βήμα προκειμένου να πατάξουμε αυτό το φαινόμενο της βίας, το οποίο είναι η γάγκρενα στο ελληνικό ποδόσφαιρο, μαζί με 2-3 άλλους πυλώνες όπως είναι η διαιτησία, η αθλητική δικαιοσύνη. Και αυτό το κομμάτι είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι ο κόσμος υπολογίζει πάρα πολύ την σωματική του ακεραιότητα προκειμένου να και να φύγει υγιής από το γήπεδο. Νομίζω ότι αυτή η ταυτοποίηση των φιλάθλων από εδώ και στο εξής θα είναι ένα βήμα προς σωστή κατεύθυνση, χωρίς, επαναλαμβάνω, να λύνει το όλο πρόβλημα της βίας. Και όσον αφορά το θέμα των εισιτηρίων, είδαμε ότι αρκετοί έχουν δυσανασχετήσει με το όλο θέμα αυτό. Και θέλω να μας πείτε αν πιστεύετε ότι αυτό θα παίξει ρόλο στο να δούμε μείωση της έλευσης του κόσμου ή αν με τον καιρό θα κάνει το υγιή φίλαθλο κοινό να έρχεται όλο και περισσότερο. Σίγουρα στην αρχή θα έχει αυτό που σωστά παρατηρήσατε, την παρενέργεια της μικρής προσέλευσης. Είναι οι λεγόμενες παιδικές ασθένειες, δηλαδή το μέτρο αυτό από την πρώτη στιγμή δεν μπορεί να λειτουργήσει όπως το έχουν φανταστεί αυτοί οι οποίοι το δημιούργησαν. Νομίζω όμως ότι με τον καιρό σιγά σιγά αυτό το μέτρο θα αφομοιωθεί από τους φιλάθλους, θα μπουσουλήσουν στην αρχή, σιγά σιγά θα σηκωθούν και κάποια στιγμή θα τρέξουν. Δηλαδή θα γίνει βίωμα στον κάθε φύλαθλο ότι για να μπει στο γήπεδο πρέπει να έχει το εισιτήριο στο κινητό του τηλέφωνο. Υπάρχει ένα θέμα βέβαια και με τους ανθρώπους προχωρημένης ηλικίας ή κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν κινητά τηλέφωνα σύγχρονα. Νομίζω όμως ότι και αυτό με την πάροδο του χρόνου θα λυθεί, έτσι ώστε ο κόσμος πλέον να συνηθίσει το εισιτήριό του να είναι στο κινητό του τηλέφωνο. Και μου δώσατε ωραία πάσα για αυτό με τους ανθρώπους προχωρημένης ηλικίας. Είδαμε πρόσφατα ότι ο Όφι, αν δεν κάνω λάθος, έκανε μια κίνηση ώστε οι πάνω των 67 να παίρνουν εκτυπωμένο το εισιτήριό τους. Ο Αστέρας έχει σκοπό να κάνει κάτι παρόμοιο? Βεβαίως, γιατί πάνω από 67, σύμφωνα και με τον νόμο, μπορεί ένας φύλαθλος ακόμη να μπει με την παλαιότερη κατάσταση, δηλαδή το χάρτινο εισιτήριο, και σε ανθρώπους που είναι προχωρημένης ηλικίας, ο Αστέρας σαφώς θα προσπαθήσει να τους εξυπηρετήσει. Το πρόβλημα που είναι πιο σημαντικό είναι σε ανθρώπους που είναι κοντά σε αυτήν την ηλικία, δεν έχουν ξεπεράσει το 67ο έτος της ηλικίας τους
Και εκεί λοιπόν υπάρχει ένας αριθμός φιλάθρων που πραγματικά ενώ είναι κοντά στο 67 υπάρχει κατά ανάγκη αυτός ο περιορισμός ότι άνω των 67. Αντιλαμβάνεστε ότι και ένας άνθρωπος που είναι 64, 65, 66 και δεν έχει επαφές με την τεχνολογία, δημιουργούνται προβλήματα, θα δούμε πώς μπορούμε να τον βοηθήσουμε, αλλά εκεί είναι που εστιάζω εγώ το πρόβλημα. Και μιας και πιάσαμε το του κόσμου, να το πάρω ως πάτημα για να ανοίξω μια άλλη συζήτηση. Ίσως είναι η αχίλλειος πτέρνα της ομάδας, η οποία δεν είναι άλλη από την έλευση του κόσμου στο γήπεδο. Δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ότι όλο και περισσότερο μειώνεται ο κόσμος που έρχεται να στηρίξει την ομάδα τις Κυριακές. Και θέλω να μας πείτε πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτό και πώς μπορεί να αλλάξει ώστε να δούμε το γήπεδο και πάλι γεμάτο και να κάνει έναν αγώνα γιορτή όπως παλιά. Θα σας το εξηγήσω και γιατί αυτό προφανέστατα μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ και είναι ένα θέμα το οποίο το μελετούμε καθημερινά. Πρώτα-πρώτα, να σας πω πού εστιάζεται το όλο θέμα. Ο ένας άξονας είναι ότι ο Αστέρας όλα αυτά τα χρόνια δημιούργησε προσδοκίες τεράστιες. Έμαθε, θα λέγαμε, τον κόσμο σε επιτυχίες, δηλαδή συνεχή άνοδο από Δ σε Γ, από Γ σε Β, από Β σε Α. Στη συνέχεια επιτυχίες με την πρώτη χρονιά να κερδίσει όλους τους μεγάλους στην Τρίπολη, κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει. Στη συνέχεια με ευρωπαϊκές πορείες, με τελικό κυπέλλο, με ημιτελικούς. Είναι γνωστά στον κόσμο. Ο κόσμος, θα λέγαμε με την καλή έννοια, καλόμαθε ότι ο Αστέρας συνεχώς θα έχει επιτυχίες τέτοιες που θα λέγαμε προκαλούν ευχάριστα το φύλαθλο κοινό της Ελλάδος και ειδικότερα τους δικούς μας φιλάθλους. Από εκεί και πέρα κάτι που διαφεύγει σε πολύ κόσμο είναι ότι η πόλη μας είναι μια πόλη πληθυσμιακά μικρή, ενώ ο νομός μας είναι ο τέταρτος στην Ελλάδα από πλευράς έκτασης, από πλευράς πληθυσμού υστερεί. Δίπλα μας δεν έχουμε μεγάλες πόλεις, εννοώ μέσα στο νομό μας, όπως παράδειγμα έχει η Λάρισα, η οποία πέραν από το γεγονός ότι είναι πάρα πολύ μεγάλη, έχει και γύρω πόλεις οι οποίες είναι ικανές να τη βοηθήσουν να έχει πάρα πολλούς φιλάθλους. Αν όμως, για να μην κουράζουμε τον κόσμο, αναλύσουμε πόλεις που έχουν μεγάλο πληθυσμό και ομάδες, θα δούμε ότι κατά τη στοιχεία η Τρίπολη δεν υστερεί σε φιλάθλους. Απλά είναι μια πόλη η οποία είναι περίπου στις 35.000 και ένα άλλο στοιχείο το οποίο επίσης επιβαρύνει την προσέλευση του κόσμου στα γήπεδα είναι ότι αυτές τις 35.000, αν τις αναλύσει κανείς ηλικιακά, θα δει ότι η πλειονότητα των 35.000 είναι άνθρωποι προχωρημένης ηλικίας, διότι κανείς δεν μπορεί να παραγνωρίσει το γεγονός ότι μετά τα 18 έτη η νεολαία μας που πηγαίνει στο πανεπιστήμιο αναζητεί στη συνέχεια εργασία είτε στη αστικά κέντρα είτε στο εξωτερικό, με αποτέλεσμα χοντρικά στους 10 νέους που φεύγουν από την Τρίπολη να γυρίζουν για εργασία, απασχόληση και μόνιμη κατοικία 2 το πολύ 3. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο είναι γενικότερο για την πόλη και σας ξαναλέω, κατά αντιστοιχεία πληθυσμός και άνθρωποι οι οποίοι πηγαίνουν στο γήπεδο, μπορώ να πω ότι είμαστε πάνω από το μεσόρο. Η αλήθεια είναι ότι είναι μια οπτική που ο κόσμος δεν το βλέπει αυτό. Αλλά θα το αφήσουμε πίσω και πάμε λίγο στα αγωνιστικά. Θα θέλαμε να μας πείτε μερικά πράγματα για πέρσι. Θα ξεκινήσουμε από την περσινή σεζόν, στην οποία είδαμε τον Αστέρα Άκτορ ουσιαστικά να χάνει την 6η θέση και την παρουσία στα play-off. Επιτρέψτε μου να πω από δικές του τρικλοποδιάς προς το τέλος της κανονικής διάρκειας. Τι πιστεύετε ότι είναι αυτό που πήγε λάθος πέρσι και πρέπει να αλλάξει φέτος ώστε να έρθει ένα καλύτερο αποτέλεσμα? Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να παραδεχτούμε ότι η ομάδα έκανε ένα πάρα πολύ άσχημο φινάλε. Δηλαδή προς το τέλος η ομάδα έδειξε ένα πάρα πολύ κακό πρόσωπο και να το συγκεκριμενοποιήσουμε, να μιλήσουμε συγκεκριμένα. Μετά τον νίκη επί το ατρωμί του στο τέλος Γενάρη, η ομάδα είχε μια κατιούσα με συνεχείς ήττες και κάποιες ισοπαλίες. Αυτό ήταν το στοιχείο το οποίο πραγματικά μας στέρισε την συμμετοχή μας στα play-off. Θυμίζω όμως ότι εάν έμπαινε το πέναλτι στη Λαμία θα ήμασταν σίγουρα εμείς αυτοί οι οποίοι θα ήμασταν εκεί. Ήταν το 22ο λεπτό. Ακόμα και αν ισοφάριζε μετά η Λαμία, εμείς θα ήμασταν αυτοί. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν ψάχνω δικαιολογίες. Θα πω ότι είμαι χαρούμενος από την πλευρά ότι όταν ο Αστέρας χάνει την 6η θέση και έχει την 7η, αυτό θεωρείται αποτυχία. Και εγώ συμφωνώ ότι είναι αποτυχία. Αλλά
Για σκεφτείτε ότι έφτασε η ομάδα να είναι για 18 συναπτά έτη στη Super League, μέσα στις 4 ομάδες οι οποίες συμμετέχουν ανελιπώς στα τελευταία 18 πρωταθλήματα στη Super League, και είναι κάτι το οποίο δεν θα κουράζομαι να το λέω, γιατί είναι μεγάλο επίτευγμα για μια ομάδα επαρχίας να είναι μαζί με Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό και ΠΑΟΚ στα τελευταία 18 πρωταθλήματα, αυτές οι 4 ομάδες να συμμετέχουν ανελιπώς. Είναι μεγάλο παράσημο, είναι μεγάλη επιτυχία. Όποιος δεν θέλει να το δει, μάλλον έχει τους δικούς του λόγους. Όπως ξέρουμε, με το νέο φορμάτ ο Αστέρας έχει γίνει γνωστό ότι ο κύριος στόχος είναι να τερματίσει 5ος και να πάρει το ευρωπαϊκό εισιτήριο. Όμως δεν θα σταθώ εκεί. Θα επιστρέψω στην παρουσίαση του Μίλαν Ράσταβατς πέρσι, ο οποίος είπε ότι ο κύριος στόχος της ομάδας είναι να πάρει το κύπελο. Αυτή η συζήτηση με τα νέα δεδομένα υπάρχει στο τραπέζι, είναι κάτι που θέλει να κυνηγήσει ο Αστέρας ή θα αφοσιωθεί αποκλειστικά στην 5η θέση? Πάρα πολύ κακόβουλοι, επιτρέψτε μου να πω, χλευάζουν το γεγονός ότι πολλές φορές στελέχη του Αστέρα ή το προπονητής μας μιλάει για το κύπελο. Όταν μιλάμε για το κύπελο, εννοούμε ξεκάθαρα ότι είναι στόχος μας. Από εκεί και πέρα δεν είναι ένας εύκολος στόχος. Αντιλαμβάνεστε ότι με αυτό το στόχο ξεκινάνε και οι Big Four και ο Άρης και κάποιες ομάδες που είναι στο δικό μας βεληνικές. Δεν είναι εύκολο κάθε χρόνο να πηγαίνουμε στον τελικό ή να κατακτήσουμε ένα κύπελο. Ξεκάθαρα όμως είναι ένας στόχος μας. Ξεκινάμε με αυτό το στόχο. Κοιτάζουμε ψηλά. Σημαδεύουμε το φεγγάρι. Ελπίζουμε να το πετύχουμε ή τουλάχιστον να πετύχουμε τα αστέρια τα οποία θα είναι η συμμετοχή μας είτε στο πρώτο γκρουπ δυναμικότητας που είναι πάρα πολύ δύσκολο, δεν πετάω στα σύννεφα, είτε στο δεύτερο γκρουπ στις θέσεις 5 με 8, προκειμένου να πάρουμε την 5η θέση και να ξαναπάει η ομάδα στην Ευρώπη. Είναι στόχοι δύσκολοι, το τονίζω. Δεν πετάμε στα σύννεφα, ούτε ονειροβατούμε. Αλλά αλλήμον αν κάποιος ξεκινάει χωρίς όνειρα, αλλήμον αν κάποιος ξεκινάει χωρίς στόχους. Βλέπετε ότι η ομάδα δεν ψώνισε από το δεύτερο ράφι. Πήρε ποδοσφαιριστές οι οποίοι μπορούν να υποστηρίξουν αυτά τα project. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες και μην ξεχνάμε ότι παίζουν και οι άλλοι, να το πούμε απλά. Και βάσει με αυτά που είπατε, θα πάρω την πάσα να πάω στις μεταγραφές. Και να πω ότι όντως είδαμε φέτος τον Αστέρα Άκτορ να κάνει μεταγραφές πολύ μεγαλύτερης ουσίας και ποιότητας από τα προηγούμενα χρόνια. Μάλιστα, η ομάδα αυτή τη στιγμή έχει φτάσει σε ένα σημείο που έχει 4 διεθνείς παίκτες στο ρόστερ, ενώ έχει άλλους 7 που έχουν παραστάσει από το Big Five του πρωταθλήματος. Ποιο ήταν το σημείο καμπής ώστε η ομάδα να κινηθεί σε τέτοιου είδους μεταγραφές? Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι από φέτος έχουμε και ένα καινούριο project. Δηλαδή, ο Αστέρας πήρε επαγγελματικό όνομα, το τονίζω, γιατί πάρα πολλοί θέλουν να δημιουργήσουν θέματα στην ομάδα και λένε ότι ο Αστέρας άλλαξε όνομα. Ο Αστέρας δεν άλλαξε όνομα. Το επίσημο όνομα του Αστέρα είναι Αστέρας Τρίπολης Football Club, FC. Αυτό είναι το επίσημο όνομα. Από εκεί και πέρα, φέτος υπάρχει ένας χορηγός, ο οποίος είναι πάρα πολύ δυνατός, είναι τιμή για μας. Είναι ο χορηγός ο οποίος έχει πάρει και το όνομα, έχει δώσει το όνομά του και στον Παναθηναϊκό. Επίσης, η ομάδα μας αισθάνεται μεγάλη περηφάνεια που αυτός ο χορηγός έδωσε και το όνομα, το επαγγελματικό, τονίζω, σε εμάς. Του χρόνου, παραδείγματος χάρη, μπορεί να, αν έρθει μια ομάδα και δώσει μια εταιρεία, η οποία δώσει μια πάρα πολύ μεγάλη χορηγία, ενδεχομένως να έχει ένα άλλο όνομα. Αυτή τη στιγμή όμως, με καμάρι, φέρουμε το όνομα του Άκτορα και ξαναλέω, αυτό είναι ένα όνομα επαγγελματικό. Έτσι λοιπόν, η χορηγία αυτή μας έδωσε τη δυνατότητα, για να έρθω στην ερώτησή σας, να ψωνίσουμε από το πρώτο ράφι, να φέρουμε ποδοσφαιριστές εγνωσμένης αξίας, που όπως είδαμε στα πρώτα δείγματα, χωρίς να καβαλάμε κανένα καλάμι, τα φιλικά είναι δείγματα και κυρίως για τον προπονητή. Όμως, ένας καλόβουλος φίλαθλος είδε ότι η ομάδα στάθηκε εισάξια απέναντι από την ομάδα που σε λίγες εβδομάδες θα είναι στους ομίλους του Champions League. Είδαμε ότι στάθηκε απέναντι σε μια άλλη ομάδα της Serie A, επίσης εισάξια. Ελπίζουμε ότι αυτή η εικόνα δεν θα μας διαψεύσει, θα συνεχιστεί και γιατί όχι, θα είναι ακόμα καλύτερη, έτσι ώστε όλος ο κόσμος να χαίρεται αυτή την ομάδα που είναι πρότυπο για το επαγγελματικό ελληνικό ποδόσφαιρο.
Θα πρέπει να περιμένουμε κάποια καινούρια προσθήκη μέχρι το τέλος της περίοδου ή ο μεταγραφικός σχεδιασμός έχει ολοκληρωθεί? Ο Αστέρας ποτέ δεν λέει ότι σταμάτησε να βλέπει στόχους. Θα λέγαμε ότι σχεδόν η ομάδα έχει ολοκληρώσει τις μεταγραφές της, γιατί πρέπει να είναι και έτοιμη, δεδομένου ότι από σήμερα σε 10 μέρες ξεκινάει το νέο πρωτάθλημα της Super League της περίοδου 2024-2025. Έτσι δεν μπορούμε μέχρι την τελευταία στιγμή να βάζουμε παίκτες. Όμως, εάν προκύψει κάτι το οποίο θα είναι πάρα πολύ καλό, να είστε σίγουροι ότι ο Αστέρας δεν θα γυρίσει την πλάτη του. Έχουμε δει πολλές ομάδες που αγωνίζονται στα μεγαλύτερα επίπεδα, και μιλάω για Premier League και τα top 5 πρωταθλήματα στον κόσμο, να μην έχουν δώσει καθόλου μεταγραφικό ρόλο στους προπονητές τους και όλες οι αφήξεις παικτών να είναι πρωτοβουλίες των διοικούντων. Ουσιαστικά παίρνουν παίκτες, για να το πω πιο λαϊκά, και λένε πάρ' τους και δούλεψε. Ο Αστέρας Άκτορ πώς λειτουργεί σε αυτό το κομμάτι? Οι μεταγραφές είναι επιλογές προπονητή, είναι επιλογές της διοίκησης, συνδυαστικά πώς πάει αυτό? Οι επιλογές οι οποίες έγιναν φέτος, θα σας μιλήσω για φέτος γιατί δεν έχει νόημα να μιλάμε αόριστα, έγιναν αποκλειστικά με την έγκριση του προπονητή. Δεν προσπαθήσαμε να αποκτήσουμε ποδοσφαιριστή, τον οποίο δεν ήθελε ο προπονητής μας. Λειτουργήσε βέβαια και το τμήμα scouting, το οποίο όλη τη χρονιά βλέπει ποδοσφαιριστές, όμως εάν δεν έχει την τελική έγκριση του προπονητή μας, κανένας ποδοσφαιριστής δεν αποκτάται. Μιας και είμαστε στις μεταγραφές, να πάω στο θέμα ότι ο Αστέρας Άκτορ γενικά μας έχει συνηθίσει ανά τα χρόνια να κινείται κυρίως σε Λατίνους παίχτες. Φέτος αυτό έχει μειωθεί αρκετά, αφού οι περισσότεροι ήταν Έλληνες, ενώ οι ξένοι που ήρθαν με εξαίρεση τον Μουνιώθ δεν είναι κάποιος αυτής της λογικής. Γιατί άλλαξε αυτή η νοοτροπία? Θα σας πω τη φιλοσοφία της ομάδας μας καταρχάς. Ανεξάρτητα αν δεν την έχουμε πετύχει στο βαθμό που θα θέλαμε. Εμείς είμαστε από αυτούς που θέλουμε όσο το δυνατόν να αγωνίζονται Έλληνες παίκτες στην ομάδα μας. Είναι όραμα και των ιδιοκτητών και του κ. Μπάκου και του κ. Καημενάκη. Όμως, έτσι όπως αυτή τη στιγμή, ας με επιτραπεί η έκφραση, δουλεύει το ελληνικό επαγγελματικό ποδόσφαιρο, δεν μας δίνει πολλά περιθώρια. Έτσι, με αυτή τη φιλοσοφία δημιουργήσαμε και την ομάδα Αστέρας Β. Αυτό έχει την έννοια να παίζουν ποδοσφαιριστές των ακαδημιών μας κυρίως, άλλοι Έλληνες ποδοσφαιριστές φέρελπης, και για να προλάβω τυχόν ερώτησή σας, το γεγονός ότι και σε αυτή την ομάδα βάλαμε κάποιους έμπειρους ποδοσφαιριστές και κάποιους ξένους, έχει να κάνει με το γεγονός ότι επειδή γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά την ελληνική πραγματικότητα και τη Λίγκα 2, οι ποδοσφαιριστές των ακαδημιών μας δεν μπορούν να σταθούν από μόνοι τους σε αυτή την κατηγορία. Έπρεπε αναγκαστικά να τους ενισχύσουμε και με έμπειρους ποδοσφαιριστές. Είναι σαν να λέμε θέλουμε να φτιάξουμε μια οικοδομή και να χρησιμοποιήσουμε μόνο τσιμέντο. Όσο και καλό να είναι, αν δεν έχει και σίδερα, δεν μπορεί να σταθεί. Έτσι λοιπόν οι έμπειροι ποδοσφαιριστές θα σταθούν δίπλα στα νέα παιδιά για να μπορέσουμε να έρθουμε σε αυτό το οποίο έχουμε οραματιστεί όλοι μας, μια ελληνοποίηση της ομάδας σε μεγαλύτερο βαθμό. Θα το θέλαμε, δυστυχώς στην παρούσα φάση δεν μπορούμε να το κάνουμε περισσότερο, διότι αυτό θα μειώσει τη δυναμική της ομάδας. Και αφού έχουμε μιλήσει για Λατίνους παίκτες, στην προηγούμενη ερώτηση, θέλω να πάω σε ένα Λατίνο παίκτη σημαία της ομάδας, ο οποίος αποχώρησε φέτος, φυσικά για τον Χουάν Μουνάφο λέω, ο οποίος είπε στο αποχαιρετιστήριό του μήνυμα, φάνηκε μάλλον σίγουρος ότι θα επιστρέψει. Αναλυτικά είπε: θα συνεχίσω να παρακολουθώ την ομάδα για πάντα και σίγουρα κάποια στιγμή θα βρεθούμε πάλι. Καταλαβαίνουμε όλοι πως λόγω ηλικίας ως παίκτης δεν μπορεί να γυρίσει στην Τρίπολη. Έχει γίνει μαζί του κάποια συζήτηση που η διοίκηση να έχει δείξει ότι θέλει να τον επιστρέψει εντός της ομάδας σε κάποιο άλλο ρόλο? Βεβαίως. Ο Μουνάφο είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος υπηρέτησε την ομάδα για 9 έτη. Δεν είναι λίγα, είναι μια μεγάλη χρονική περίοδος. Προσέφερε πάρα πολλά στην ομάδα μας, χωρίς καμία αντίρρηση, και τον ευχαριστούμε δημόσια. Το κάναμε και γραπτός, το κάνω και εγώ τώρα προφορικός. Πράγματι είναι ένας ποδοσφαιριστής, ήταν ένας ποδοσφαιριστής για μας πάρα πολύ σημαντικός. Του δώσαμε την αγάπη μας, του δώσαμε αυτά τα οποία δικαιούτο, και γιατί όχι, μακάρι στο μέλλον να συνεργαστούμε από οποιοδήποτε άλλο πόστο. Η πόρτα του Αστέρα θα είναι πάντα ανοιχτή για τον Μουνάφο. Χωρίσαμε σαν φίλοι, εξέφρασε την άποψη να συνεχίσει να αγωνίζεται για τα επόμενα 1-2 χρόνια.
κάναμε κάποια κουβέντα να γίνει αυτό εδώ, δεν μπορέσαμε σε αυτό να βρούμε μια κοινή συνισταμένη. Χωρίσαμε, επαναλαμβάνω και το τονίζω φιλικά, και στο μέλλον η πόρτα του Αστέρα, το τονίζω με ρητά και κατηγορηματικά, για το Χουάν Μουνάφο θα είναι πάντα ανοιχτή. Και θέλω να μείνω στους παίχτες και στο ρόστερ της ομάδας, να μεταφερθώ στο μεταγραφικό μπαμ, να πω, του καλοκαιριού, το οποίο δεν είναι άλλο από τον Μάρτιν Άνταμ, ένας επιθετικός που δεν είναι στις προδιαγραφές που μας έχει συνηθίσει ο Αστέρας. Τι ήταν αυτό που έβαλε τον Μάρτιν Άνταμ στα ραντάρ και τον επέλεξε? Μετά την αποχώρηση του Χουάν Μεριτέλο, ο οποίος χωρίς καμία αμφιβολία ήταν ένας μεγάλος σεντερφόρ, εγώ προσωπικά, για να πω και τη γνώμη μου, τον θαύμαζα ιδιαίτερα και θαύμαζα κυρίως το πάθος του πέρα από την αγωνιστική του αξία που είναι αντιαμφισβήτητη. Ένιωθα ότι αυτός ο ποδοσφαιριστής δεν ήταν απλά από τις ακαδημίες της ομάδος, είχε γεννηθεί εδώ μέσα. Μέσα εδώ σε καταστάσεις και μεγάλωσε. Μου άρεσε ο τρόπος που πανηγύριζε τα γκολ, όχι μόνο τα δικά του αλλά και των υπολείπων. Έτσι λοιπόν, μετά την αποχώρηση αυτού του πολύ σπουδαίου ποδοσφαιριστή, έπρεπε για αυτή η θέση να έχει την ανάλογη κάλυψη. Πιστεύουμε λοιπόν ότι η επιλογή του Άνταμ είναι μια επιλογή από το πάνω ράφι. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος πάτησε τα γήπεδα του Euro και μάλιστα και στα 3 παιχνίδια που αγωνίστηκε η εθνική ομάδα της χώρας του, η Ουγγαρία. Είναι τιμή για μας αυτός ο Σέντερφορ που συμμετείχε, επαναλαμβάνω, στο πρόσφατο Euro, να έρθει στην Τρίπολη. Ελπίζουμε, και εδώ δεν πρέπει ποτέ να προτρέχουμε, γιατί πολλές φορές μας διαψεύδουν τα γεγονότα, δεν χρειάζονται μεγάλα λόγια. Εμείς κινηθήκαμε με προοπτική να έχουμε ένα μεγάλο σεντερφόρ στην ομάδα μας, ελπίζουμε θα το έχουμε, όμως δυστυχώς ούτε τα χρήματα, ούτε οι μεταγραφές, όσο μεγάλες και αν είναι σε βιογραφικό, από μόνες τους είναι ικανές να μπουν μέσα στο χορτάρι και να στείλουν την μπάλα στα δίχτυα. Ελπίζουμε αυτό το οποίο πιστεύουμε, οραματιστήκαμε, υπολογίζουμε, να βγει και στο χορτάρι. Ας το ελπίσουμε όλοι και να το χαρεί και η Τρίπολη και όλοι οι φίλοι της ομάδας μας. Και ας περάσουμε τώρα σε ένα θέμα που έσκασε σαν κεραυνός εν αιθρία στην πόλη και κυρίως στον κόσμο του Αστέρα. Πλέον Αστέρας Άκτορ. Μια προφανώς πολύ σημαντική εμπορική συμφωνία για την ομάδα. Όμως μια συμφωνία που έφερε τεράστιες αλλαγές, οι οποίες με τη σειρά τους προκάλεσαν τεράστιες αντιδράσεις. Θέλω να μου πείτε αρχικά αν περιμένατε τέτοια αντίδραση από τον κόσμο και αν περιμένατε ουσιαστικά ότι θα το δει αρνητικά ο κόσμος όλο αυτό. Κοιτάξτε, είπα και νωρίτερα σε κάποια άλλη ερώτησή σας ότι κάτι το νέο πάντα δημιουργεί αντιδράσεις. Εγώ πιστεύω ότι ο πολλής κόσμος δεν έχει καταλάβει γιατί ακριβώς μιλάμε. Δηλαδή, ο Αστέρας δεν άλλαξε κάποιο όνομα. Είναι εμπορικό το όνομα. Του χρόνου, ξαναλέω, μπορεί δίπλα από το όνομα Αστέρας να είναι μια άλλη μεγάλη εταιρεία. Είναι τιμή μας που είναι ο Άκτορ. Και σας λέω, τόσο σε εσάς όσο και στους φιλάθλους της ομάδας μας, κάτι απλό. Η λέξη Ολυμπιακός δεν παραπέμπει καν σε Πειραιά. Ο πλήρης τίτλος είναι Ολυμπιακός Πειραιώς. Κανένας φίλαθλος όμως δεν λέει Ολυμπιακός Πειραιώς. Ο Άρης είναι Άρης Θεσσαλονίκης ο πλήρης τίτλος του. Όλοι μένουν στο Άρης. Ο Ατρόμητος είναι Ατρόμητος Περιστερίου. Κανείς δεν λέει Ατρόμητος Περιστερίου. Όλοι λένε Ατρόμητος. Όλα λοιπόν αυτά τα 18 χρόνια που είναι ο Αστέρας στη Λίγκα, ναι, είμαστε εγωιστές. Ο Αστέρας πλέον έχει brand name. Σημαίνει Αστέρας Τρίπολης. Αστέρας Τρίπολης είναι το επίσημο όνομά μας. Έτσι λεγόμαστε. Έτσι γραφόμαστε. Από εκεί και πέρα, ξαναλέω για πολλοστή φορά, αυτό είναι ένα εμπορικό όνομα. Δεν είναι στα καταστατικά μας. Δεν είναι το επίσημο όνομα της ομάδας μας. Ο φίλαθλος όταν έρχονταν στην Τρίπολη, και συγγνώμη, όταν έρχονταν στο γήπεδο, ο φίλαθλος ο δικός μας, το Αστέρα, φώναζε Αστέρας. Δεν έλεγε Αστέρας Τρίπολης, εννοώ στις Ιαχές. Αυτό θα συνεχίζουμε να φωνάζουμε. Το αν στα site ή γενικά το όνομα εμπορικά έχει και τη λέξη Άκτορ, είναι τιμή μας. Εδώ ξαναλέω, αυτή τη λέξη τη φέρει ο μεγάλος Παναθηναϊκός στο μπάσκετ. Η λέξη Άκτορ είναι το εμπορικό μας όνομα. Όπως είναι σε όλη την Ευρώπη, σε ομάδες, σε στάδια κλπ. Είμαστε στην εποχή του πλήρους επαγγελματισμού. Το τονίζω. Η ομάδα μας δεν άλλαξε κανένα όνομα. Παραμένει το Αστέρας Τρίπολης. Αυτό που άλλαξε είναι το εμπορικό μας όνομα
Ενδεχομένως για φέτος μπορεί του χρόνου να είναι το ίδιο ή αν έρθει μια άλλη μεγάλη εταιρεία να έχει ένα άλλο brand name και να έχει ένα άλλο όνομα εμπορικό. Και ξαναλέω αυτό, ποιος φίλαθλος αποκαλεί τον Ολυμπιακό, Ολυμπιακός Πειραιώς. Αποκαλεί τον Άρη, Άρης Θεσσαλονίκης. Αποκαλεί τον Ατρόμητο, Ατρόμητος Περιστερίου. Η κάθε ομάδα με την πάροδο του χρόνου πιστοποιεί και διατηρεί ένα brand name. Ο Αστέρας λοιπόν 18 χρόνια έχει Αστέρας, που όταν λέμε Αστέρας εννοούμε το Αστέρας Τρίπολης. Ξεκάθαρα. Εμείς στα σελίδα να πούμε ότι δεν κρύβουμε ότι είμαστε υπέρ της συμφωνίας αυτής και μάλιστα σε μια ανάρτηση που κάναμε που εξηγούμε τους λόγους που είμαστε υπέρ, δεχτήκαμε πολλά σχόλια και μηνύματα από τον κόσμο, ο οποίος ουσιαστικά απαιτούσε να μάθει από εμάς λεπτομέρειες για το συγκεκριμένο deal και τι έχει να κερδίσει από αυτό η ομάδα. Νομίζω πως δεν υπάρχει καταλληλότερος άνθρωπος να απαντήσει σε αυτό και ουσιαστικά όλο αυτό θα βοηθήσει και τον κόσμο, πιστεύω, να το αποδεχτεί πιο εύκολα, τη νέα πραγματικότητα του Αστέρα. Ναι, η νέα πραγματικότητα του Αστέρα λοιπόν είναι ότι από αυτό το deal είχε ένα τεράστιο οικονομικό όφελος, το οποίο μας επέτρεψε να πάρουμε παίκτες από το πάνω ράφι, μας επέτρεψε τη δημιουργία της Αστέρας Άκτορ Β, που είναι, για όποιον είναι καλοπροαίρετος, ένα μεγάλο, θα λέγαμε, έξοδο, διότι το γεγονός ότι να διατηρείς μια ομάδα και στη Λίγκα 1 και στη Λίγκα 2 και να διατηρείς ομάδα γυναικών και στην Αλφαεθνική, που είδατε ότι την πρώτη χρονιά η ομάδα τερμάτισε στην 4η θέση. Πάρα πολύ καλά. Ήταν μια ομάδα η οποία πραγματικά προξένησε θετικά σχόλια από όλη την Ελλάδα. Το να διατηρείς μια ακαδημία η οποία, προσέξτε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, η ακαδημία έχει 3 ομάδες που συμμετέχουν στα επαγγελματικά πρωταθλήματα. K19, K17, K15. Αυτές οι 3 ομάδες έχουν 70 ποδοσφαιριστές που συμμετέχουν στα αυτά τα πρωταθλήματα. Για προσέξτε κάτι σημαντικό. Αυτοί οι 70 ποδοσφαιριστές αντιλαμβάνεστε ότι είναι από όλη την Ελλάδα. Είναι ζήτημα αν είναι 5-6 παιδιά από την πόλη μας. Διότι και εκεί ο ανταγωνισμός είναι πάρα πολύ σημαντικός και εκεί προσδοκούμε να βγάλουμε ποδοσφαιριστές που αποδεδειγμένα η Ακαδημία μας τόσο στο ελληνικό πρωτάθλημα όσο και στο διεθνές ποδόσφαιρο έχει δώσει καταξιωμένους ποδοσφαιριστές. Στο τελευταίο φιλικό της εθνικής μας ομάδος έπαιζαν 6 ποδοσφαιριστές, το τελευταίο, 6 ποδοσφαιριστές στην εντεκάδα από τις Ακαδημίες του Αστέρα. Ξαναλέω, στους 11 ποδοσφαιριστές του τελευταίου φιλικού της Εθνικής Ανδρών, οι 6 ήταν από τις Ακαδημίες του Αστέρα. Λαμβάνεστε από μόνο του τι σημαίνει αυτό. Δεν ολοκλήρωσα. Θέλω να συμπληρώσω ότι αυτοί οι 70 ποδοσφαιριστές που έχουν έρθει από όλη την Ελλάδα καλύπτει τα έξοδά τους ο Αστέρας. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν γιατί μεγάλα project μιλάμε. Η ομάδα μας λοιπόν δεν μπορεί να είναι μόνο έξοδα. Έχει ανάγκη και από έσοδα. Και δεν μπορεί λοιπόν να γυρίζει την πλάτη σε μεγάλες εμπορικές συμφωνίες προκειμένου να καλύψει μέρος των εξόδων της. Γιατί όλοι όσοι είναι γύρω από το ποδόσφαιρο αντιλαμβάνονται τι σημαίνει να συντηρείς 6 ομάδες που κάθε Σαββατοκύριακο είτε εντός είτε εκτός έδρας αγωνίζονται ανά την Ελλάδα. Και μιας και είπαμε για το ότι ο Αστέρας χρειάζεται έσοδα, θα ήθελα να ρωτήσω, είδαμε ότι οι μεγαλύτερες μεταγραφικές κινήσεις στα χαρτιά τουλάχιστον, που είναι ο Σιμών Ντελή και ο Μάρτιν Άνταμ, έγιναν μετά την συμφωνία με την Άκτορ. Είχε τόσο άμεση ενίσχυση ουσιαστικά η ομάδα στο budget ή ήταν κινήσεις που θα έκανε ούτως ή άλλως? Απλά πήρε βοήθημα από αυτό. Προφανέστατα έπαιξε σημαντικό ρόλο αυτή η μεγάλη μας χορηγία, διότι χωρίς αυτήν σίγουρα δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε τις κινήσεις που κάναμε και σίγουρα δεν θα ήταν εφικτό να παρουσιάσουμε, ελπίζουμε, μια ανταγωνιστική ομάδα και στη Λίγκα 2. Διότι και εκεί το πρωτάθλημα είναι σούπερ ανταγωνιστικό. Δεν γνωρίζουμε ακόμα ποιον όμιλο θα αγωνιστούμε, αλλά για κοιτάξτε ποιες ομάδες συμμετέχουν. Ηρακλής, Γιάννηνα, Λάρισα, Κηφισιά, Ιωνικός, Πανιόνιος, Παναχαϊκή, Παναργιακός, Καλαμάτα. Ακούστε ομάδες οι οποίες συμμετέχουν στο πρωτάθλημα της Super League 2 και άλλες πολλές που μου διαφεύγουν αυτή τη στιγμή. Είναι ένα πρωτάθλημα άκρως ανταγωνιστικό. Δηλαδή, με απλά λόγια, ο φύλαθλος που θα πάρει εισιτήριο διαρκείας κάθε Κυριακή, Σαββατοκύριακο για να μιλάω κυριολεκτικά, κάθε Σαββατοκύριακο θα έχει ένα μεγάλο παιχνίδι στην πόλη μας να μπορεί να δει.
ποια άλλη πόλη παρέχει στον κόσμο της, στο φύλαθλο κοινό της, αυτή τη δυνατότητα? Νομίζω καμία άλλη πόλη στην Ελλάδα δεν δίνει αυτή τη δυνατότητα στο φύλαθλο κοινό της. Δηλαδή, ο φύλαθλος Τρίπολης, το τονίζω, επαναλαμβάνομαι, το γνωρίζω, αλλά θέλω να τονίσω τη σπουδαιότητα αυτή. Ο φύλαθλος που αγαπάει το ποδόσφαιρο, κάθε Σαββατοκύριακο θα έχει να βλέπει ένα μεγάλο παιχνίδι στις εγκαταστάσεις του Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Γιατί η ομάδα μας, με την ευκαιρία να σας πω, θα αγωνίζεται και ο Αστέρας Β στο γήπεδο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Δηλαδή, κάθε Σαββατοκύριακο το Θεόδωρος Κολοκοτρώνης θα έχει μεγάλο παιχνίδι. Και όποιος του αρέσει και το γυναικείο ποδόσφαιρο, αντίστοιχα κάποια στιγμή, εναλλάξει δηλαδή το πιθανότερο Κυριακή παρακυριακή, θα βλέπει και τις γυναίκες μας στην Αλφα-Εθνική. Και μιας και πήγατε στον Αστέρα Άκτορ Β, να σταθώ σε αυτό και θέλω να ρωτήσω τι σας έκανε να πάρετε την απόφαση να δημιουργηθεί αυτό το τμήμα και τι στοχεύει ο Αστέρας να πετύχει μέσα από αυτό. Ο Αστέρας στοχεύει αυτό που χρόνια προσπαθεί μέσω διάταξης στο κορυφαίο πρωτάθλημα της Λίγκας, δηλαδή κάποια στιγμή να είναι υποχρεωτική η συμμετοχή Ελλήνων γηγενών στην 11η κάθε αγώνα. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν το έχουμε καταφέρει. Οι μεγάλοι δεν το βλέπουν με τόσο καλό μάτι, διότι θέλουν να κάνουν γρήγορες και ανταγωνιστικές ομάδες, κυρίως και για το ελληνικό πρωτάθλημα, αλλά κυρίως και για τη συμμετοχή τους στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, προκειμένου να έχουν μεγαλύτερα έσοδα. Έτσι λοιπόν εμείς βρήκαμε έναν άλλο τρόπο για να υλοποιήσουμε, αλλά χωρίς, το τονίζω, να στερήσουμε δυναμικότητα από την ομάδα μας, δηλαδή να βάλουμε στην 11η ποδοσφαιριστές οι οποίοι θα είναι εισάξιοι των ξένων, ποδοσφαιριστές οι οποίοι θα μπορούν να σηκώσουν στην πλάτη τους έναν δυνατό Αστέρα και δευτερευόντως, αλλά όχι με την έννοια της βαρύτητας, δευτερευόντως ως δεύτερος λόγος, είναι να μπορέσουμε αυτά τα πολύ σπουδαία ταλέντα που έχουμε στις ακαδημίες μας να μπορέσουν να έχουν ένα μεταβατικό στάδιο, διότι το να κάνουν το μεγάλο βήμα από την Ακαδημία K19, που είναι η τελευταία ηλικιακή ομάδα μας στις ακαδημίες, να πάνε στην ομάδα ανδρών, το βήμα είναι αρκετά μεγάλο, δεν είναι ένα σκαλί, είναι 5-6 σκαλιά. Έτσι λοιπόν βάζουμε την ομάδα Β με την ελπίδα ότι εκεί θα μπορέσουν αυτά τα παιδιά να κάνουν το αγροτικό τους, να μπορέσουν να πάρουν εμπειρίες τέτοιες ώστε να μπορούν να σταθούν επάξια στη μεγάλη μας ομάδα. Και αναφερθήκατε προηγουμένως, εντάξει, πέρα από Αστέρα και Αστέρα Άκτορ Β, και στο τμήμα γυναικών, στο οποίο ετοιμάζεται να δώσει το παρόν για δεύτερη συνεχή χρονιά στην πρώτη εθνική. Και είδαμε μερικές αλλαγές, παύλα αναβαθμίσεις στο ρόστερ του τμήματος αυτού και θέλω να μας πείτε ποιοι είναι οι στόχοι για τη νέα χρονιά. Η νέα χρονιά θα είναι για μας μια χρονιά που βλέπουμε την ομάδα μας να μπορεί να κάνει ένα παραπάνω βήμα. Παραπάνω βήμα σημαίνει ότι όταν φέτος η ομάδα τερμάτισε στην 4η θέση, πρέπει οπωσδήποτε, θεωρητικά πάντα, γιατί στο ποδόσφαιρο δεν υπάρχουν δεδομένα, η ομάδα μας να ανέβει πιο ψηλά. Αυτός είναι ο στόχος μας και με αυτές τις κινήσεις κάναμε για να μπορέσουμε και τα κορίτσια μας να τα δούμε σε πιο μεγάλη κατηγορία. Σε πιο μεγάλη θέση, συγγνώμη. Θέλω να πιστεύω ότι και αυτό το project θα πάει καλά. Ο κόσμος το αγκάλιασε, τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Είναι ένα νέο μας project. Πήγε καλά την πρώτη χρονιά, αλλά εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Ελπίζουμε ότι την περίοδο 24-25 τα κορίτσια μας θα μας κάνουν ακόμα πιο πολύ περήφανος. Βλέπετε στο άμεσο μέλλον το γυναικείο τμήμα να αγωνίζεται στο Champions League, που αυτό φυσικά συνοδεύεται με την κατάκτηση του πρωταθλήματος? Δεν σας κρύβω ότι είναι ένας κρυφός μας πόθος. Δεν παραγνωρίζουμε όμως το γεγονός ότι δεν είναι τόσο εύκολο στη δεύτερη μας χρονιά να βρεθούμε τόσο ψηλά. Συγκεκριμένα, ας πούμε, να μιλήσουμε για να καταλάβει και ο κόσμος, ο ΠΑΟΚ είναι μια ομάδα η οποία έχει δημιουργηθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, έχει χτιστεί με πολλή μεθοδικότητα και πολλή εργατικότητα, δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι που είναι σε αυτό το τμήμα είναι έμπειροι, είναι άνθρωποι που δουλεύουν χρόνια. Ο κ. Σαββίδης έχει δώσει και αυτός μια ιδιαίτερη βαρύτητα στην ομάδα του ΠΑΟΚ και βλέπουμε ότι όλα τα χρόνια είναι πρωταθλήτρια και τα τελευταία έχει μια διαφορά από τις άλλες ομάδες, όπως είχε και στο τελευταίο πρωτάθλημα, για να μην κρυβόμαστε.
Και αναφέρουμε στον ΠΑΟΚ διότι είναι η ομάδα η οποία κάνει τη διαφορά. Βλέπουμε όμως ότι και ο Παναθηναϊκός και η ΑΕΚ πλέον έχουν δημιουργήσει ομάδες ανταγωνιστικές. Στην τελευταία συνάντηση που είχαμε στην κλήρωση του πρωταθλήματος, ο κ. Μαρινάκης είπε ότι και αυτός θα έχει πλέον γυναικείο τμήμα. Ελπίζουμε όλες οι ομάδες της Λίγκας να έχουν γυναικείο τμήμα, διότι και η UEFA και η FIFA υποστηρίζουν πάρα πολύ τα project του γυναικείου ποδοσφαίρου. Ελπίζω λοιπόν ότι και εμείς θα δούμε καλύτερο πρωτάθλημα γυναικών. Και να μεταφερθώ τώρα στο θέμα των ακαδημιών που αναφερθήκατε κι εσείς νωρίτερα. Όπως σωστά είπατε, είναι πραγματικά από τις καλύτερες, αν όχι καλύτερη ακαδημία στη χώρα. Θέλω να μας πείτε ποιο είναι το μυστικό της επιτυχίας πάνω σε αυτό. Το μυστικό της επιτυχίας είναι αυτό που κάνουμε επί σειρά ετών. Δηλαδή ένα σκάουτινγκ με μεγάλη προσοχή, με μεγάλη μεθοδικότητα, μεγάλη εργατικότητα. Οι ποδοσφαιριστές κοσκινίζονται, για να το πω λαϊκά, πριν επιλεγούν. Και από εκεί και πέρα είναι η δουλειά η οποία γίνεται στα τμήματα υποδομής, μια δουλειά επαγγελματική. Όλες οι ομάδες έχουν τους προπονητές τους, όλες οι ομάδες έχουν τους βοηθούς, τους γυμναστές. Είναι πλήρως επανδρωμένες με φυσιοθεραπευτές, με γιατρό και όλοι πραγματικά αναγνωρίζουν ότι οι ακαδημίες του Αστέρα κινούνται σε υψηλό επίπεδο. Ένα επίπεδο που πραγματικά ζηλεύουν, θα έλεγα, όλες, τολμώ να πω, και οι μεγάλες ομάδες της χώρας μας. Θα συμφωνήσω σε αυτό. Είδαμε μάλιστα πως από φέτος θα λειτουργήσει και τμήμα ακαδημιών για κορίτσια. Φυσικά σε αυτό μάλλον λειτουργεί ως γνώμονας η επιτυχία του γυναικείου τμήματος. Υπάρχει συμμετοχή μέχρι τώρα? Υπάρχει συμμετοχή, αλλά όπως είπαμε και για τα εισιτήρια πριν, να το πούμε και σε αυτό το κομμάτι, ότι είναι ένα εγχείρημα το οποίο είναι καινούριο. Τα κορίτσια μέχρι σήμερα δεν αγαπούσαν ιδιαίτερα το ποδόσφαιρο, δεν είναι κοινό μυστικό αυτό. Όμως βλέπουμε ότι υπάρχει μια μεταστροφή σε αυτό πλέον και με τη δημιουργία της γυναικείας μας ομάδος και με την προβολή της από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, έντυπα και ηλεκτρονικά. Τα κορίτσια βλέπουν ότι είναι όμορφο να ασχοληθούν με το ποδόσφαιρο. Δειλά-δειλά βλέπουμε ότι το αγαπάνε. Ελπίζουμε ότι φέτος αυτό θα λειτουργήσει ακόμα καλύτερα με την παρουσία και της μεγάλης ομάδος αλλά και των τμήματων υποδομής. Νομίζω πλέον ναι, ότι σιγά σιγά αγαπιέται και από τα κορίτσια και τις γυναίκες το ποδόσφαιρο. Θεωρείτε πως στις κοριτσίστικες πλέον ακαδημίες θα μπορέσει να γίνει κάτι παρόμοιο σαν αυτό που γίνεται και στον αγοριών? Δηλαδή, μακροπρόθεσμα να δούμε διαμαντάκια ουσιαστικά στο γυναικείο ποδόσφαιρο που να έχουν φορέσει τα κίτρινο-μπλε? Σίγουρα με αυτό το σκεπτικό κάνουμε την Ακαδημία, να λειτουργήσει αντίστοιχα με αυτή των ανδρών, να βγουν κορίτσια τα οποία θα παίξουν όχι μόνο στην ομάδα του Αστέρα, αλλά και ακόμα ψηλότερα και γιατί όχι σε καλές ομάδες του εξωτερικού. Υπάρχει τεχνογνωσία από τις ακαδημίες των ανδρών. Ελπίζουμε, γιατί το ποδόσφαιρο, τονίζω για πολλωστή φορά, δεν έχει δεδομένα. Ελπίζουμε ότι αυτό το project θα στεφτεί με επιτυχία. Θέλω σε αυτό το σημείο να πω ότι οι ευεργέτες του Αστέρα, ο κ. Μπάκος και ο κ. Καημενάκης, είναι από αυτούς που δίνουν μεγάλη βαρύτητα στα τμήματα υποδομής, αγαπούν τα παιδιά και ένας λόγος που ήρθαν και στον Αστέρα είναι για να μπορέσουν οι νέοι και οι νέες της πόλης μας να αθλούνται και να μπορέσουν μέσα από την άλθηση να έχουν και διακρίσεις. Εμάς προσωπικά μας έχετε καλύψει. Πάμε τώρα σε κάποιες ερωτήσεις που μας έχει κάνει το κοινό για εσάς, το οποίο ενημερώθηκε μέσω των social ότι θα σας έχουμε στο podcast. Θα ξεκινήσω με την ερώτηση ότι ειδικά φέτος έχουμε δει μεταγραφικές βόμβες από τις μεγάλες κυρίως ομάδες και αν μπορούμε να περιμένουμε μελλοντικά κάτι ανάλογο από τον Αστέρα. Ο Αστέρας σίγουρα κοιτάζει ψηλά. Το έχει αποδείξει τόσο με τις κινήσεις που κάνει όσο και με τις επιτυχίες. Δεν είμαστε από αυτούς οι οποίοι θέλουμε να στεκόμαστε πάνω στις επιτυχίες του παρελθόντος. Όμως, πατάμε και με τα δύο πόδια στο έδαφος, ξέρουμε ποιοι είμαστε, κοιτάζουμε ψηλά ακολουθώντας το δικό μας δρόμο. Αυτό είναι και το μότο μας. Κοιτάμε ψηλά ακολουθώντας το δικό μας δρόμο. Ο κύριος Μπάκος και ο κύριος Καημενάκης έχουν κάνει τον Αστέρα να είναι αυτόνομος, ανεξάρτητος. Δεν ξέρω τι κάνει οι άλλες ομάδες. Εγώ μιλάω για τον Αστέρα αυτή τη στιγμή. Και ο Αστέρας έχει γνώμη και άποψη σε επί παντός επιστητού στο ελληνικό ποδόσφαιρο, ακολουθεί το δικό του δρόμο, το έχει αποδείξει επανειλημμένα,
Μπορεί ευκαιριακά, γιατί είμαστε αναγκασμένοι να συμμετέχουμε σε κάποιες, παράδειγματος χάρη, εκλογές ή κάποιες κόντρες που μπορεί να έχουν οι μεγάλοι. Είμαστε υποχρεωμένοι τη στιγμή που είμαστε μέλη του συνεταιρισμού, αλλά αν κάποιος δει διαχρονικά την πορεία μας, θα δει ότι ο Αστέρας επιλέγει πάντα με γνώμονα το κοινό καλό και το καλό του ελληνικού ποδοσφαίρου. Όποιος δεν το βλέπει αυτό, μάλλον έχει λόγους που θέλει να το βλέπει διαφορετικά. Η επόμενη ερώτηση είναι ποιος είναι ο βασικός μακροχρόνιος στόχος της ομάδας. Ξεκάθαρα πράγματα, ο Αστέρας θέλει κάποια στιγμή να φέρει κάτι καλό στην Τρίπολη, να φέρει ένα κύπελο, να φέρει ένα μπρίκι, να το πούμε λαϊκά. Αυτό θα δώσει μεγάλη όθηση στην ομάδα μας, θα μεγαλώσει ακόμα περισσότερο το brand name, θα δώσει μια μεγάλη χαρά στην ευρύτερη περιοχή και αυτό, να ξέρετε, οι επιτυχίες δηλαδή με τίτλους είναι που δημιουργούν και καινούριους φιλάθλους και δημιουργούν φιλάθλους οι οποίοι είναι πραγματικά παντοτινά μόνιμοι στην κερκίδα μιας ομάδος. Ελπίζουμε ότι όπως δόθηκαν χαρές στο παρελθόν αποκλείοντας την 5η ομάδα της Γερμανίας στη Μάινς, την Μακάμπι που μέχρι πρότινος που την απέκτησε ο Ολυμπιακός την είχε αποκλείσει από Ελλάδα μόνο ο Αστέρας. Όταν ήρθε η Τότεναμ μετά από 3-4 χρόνια, 5 έπαιξε σε τελικούς και μη τελικούς του Champions League και του Europa League. Και όταν ήρθε ο Ριβάλντο στην Τρίπολη και έχασε, ήρθε ως παγκόσμιος πρωταθλητής, ήρθε ως ποδοσφαιριστής καλύτερος του κόσμου και έφυγε ηττημένος. Και άλλα πολλά, να μην κουράζω τους ακροατές μας, αυτές τις επιτυχίες δεν πρέπει απλά να τις θυμόμαστε. Πρέπει να δημιουργήσουμε καινούριες και ακόμα πιο μεγάλες για να δώσουμε χαρά στον κόσμο μας. Η επόμενη είναι ότι αν πιστεύετε ότι τη φετινή χρονιά μπορεί κατά τη διάρκεια της να φέρει μεγαλύτερους στόχους από αυτούς που ξεκινάει ο Αστέρας. Πάντα υπάρχει η κρυφή ελπίδα, αλλά το να λες μεγάλα λόγια και στο τέλος να απογοητεύεις τον κόσμο δεν υπάρχει χειρότερο. Καλύτερα να πατάς και με τα δύο πόδια στο έδαφος και να κοιτάς με το κεφάλι ψηλά. Και να βλέπουμε παιχνίδι με παιχνίδι. Τα πρώτα δείγματα, επαναλαμβάνω, δεν είναι καλά. Είναι εξαιρετικά. Δεν λέει όμως τίποτα αυτό. Είναι πρώτα δείγματα. Θα περιμένουμε να δούμε και το φιλικό με την Καλυθέα και πολύ περισσότερο το ξεκίνημά μας με το δύσκολο παιχνίδι στην Αθήνα με τον Παναθηναϊκό. Κοιτάμε ψηλά φέτος. Το πόσο ψηλά θα το δείξει πράξη. Ένας φίλος εδώ ρωτάει πότε θα δούμε τη δεύτερη εμφάνιση. Έχουμε ήδη δει την πρώτη και πότε αναμένεται η ανακοίνωση της δεύτερης. Σε λίγες μέρες όλος ο κόσμος θα δει και τη δεύτερη μας εμφάνιση. Ο Αστέρας δίνεται πάντα με τα καλύτερα ρούχα. Το έχει αποδείξει, δεν είναι επέτης. Όχι μόνο δίνεται η ομάδα μας και όλες μας οι ομάδες με τα καλύτερα ρούχα, αλλά όπου μπορούμε, στο βαθμό που μπορούμε, βοηθάμε και τις ομάδες του αρκαδικού ποδοσφαίρου, αλλά και τις κεντρικές ομάδες, τις μικτές, τις ΕΠΣ, έτσι ώστε ο Αστέρας να είναι αρρωγός σε όλα που λέγονται αρκαδικό ποδόσφαιρο. Επιτρέψτε μου να προσθέσω μια δική μου εδώ πάνω σε αυτό. Έχουμε δει ότι τα τελευταία χρόνια ο Αστέρας τιμάει την ιστορία και της πόλης και της ομάδας στις φανέλες του. Περιμένουμε κάτι ανάλογο φέτος, στην δεύτερη. Συνεχώς αυτό το οποίο είναι στο μυαλό μας είναι να τιμούμε και την πόλη μας και τους ήρωες της πόλης μας, αλλά και την οικολογική πλευρά του θέματος, έτσι ώστε να δημιουργήσουμε φανέλες οι οποίες είναι ανακυκλούμενες. Πάντοτε κοιτάμε να πρωτοπορούμε. Μην ξεχνάτε την επαιτειακή εμφάνιση του 2021, η οποία άρεσε πάρα πολύ. Πρόσφατα, δηλαδή πριν λίγες μέρες, που την δώσαμε και στην Πολόνια, αλλά και στην Εράς Βερόνα, που έχει και ρίζες ελληνικές. Η φανέλα έκανε εξαιρετική εντύπωση τόσο για την εμφάνισή της, όσο και για το σκοπό που τους είπαμε ότι δημιουργήθηκε. Η επόμενη ερώτηση είναι αν υπάρχει κάποια σκέψη από πλευρά της ομάδας που θα κάνει καλύτερη την εμπειρία του φιλάθλου εντός και εκτός γηπέδου. Είναι γεγονός ότι έχουμε διάφορα θέματα πάνω σε αυτό το οποίο μιλήσατε και πολλά προβλήματα, θα έλεγα. Επί σειρά ετών ο Αστέρας αιτείται σε ένα γήπεδο που είναι δημοτικό και που και η τελευταία πρόκα έχει γίνει με έξοδα του κ. Μπάκου και του κ. Καημενάκη, να σκεπαστεί τουλάχιστον η θύρα 1 σε μια πόλη που έχει πολύ κακές καιρικές συνθήκες, έτσι ώστε ο φύλαθλος να μπορεί πιο άνετα να παρακολουθήσει ένα ποδοσφαιρικό αγώνα. Δυστυχώς, μέχρι σήμερα ούτε αυτό έχει γίνει πραγματικότητα από την πολιτεία, όταν αντίστοιχα
Όλοι γνωρίζουν το πόσο βοήθησε να γίνουν γήπεδα ανά την επικράτεια, χωρίς να θέλω να θίξω καμία άλλη ομάδα, γιατί είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι δεν πρέπει να λέμε να ψοφήσει η κατσίκα του γείτονα, αλλά το πώς εμείς θα έχουμε μια ωραία κατσίκα. Έτσι λοιπόν, καλώς έπραξε η πολιτεία και έφτιαξε γήπεδα και να φτιάξει κι άλλα, αλλά πρέπει να δει και ένα γήπεδο το οποίο, επαναλαμβάνω, έχει δημιουργηθεί με αποκλειστικά έξοδα μέχρι και την τελευταία βίδα από τους ευεργέτες της ομάδας, τον κύριο Μπάκο και τον κύριο Καημενάκη. Και η τελευταία ερώτηση του κόσμου είναι ότι βάσει των φιλικών έως τώρα και την απόδοση που έχουμε δει, εάν ο Αστέρας πιστεύετε ότι πέρα από ευρωπαϊκό εισιτήριο στο πρωτάθλημα θα μπορεί ταυτόχρονα να κατακτήσει και το κύπελο. Ξαναλέω ότι είναι κρυφός μας στόχος, με την έννοια ότι το ελπίζουμε. Είναι δύσκολο. Το λέμε και πολλές φορές κάποιοι κακεντρεχείς λένε κάθε χρόνο μας λέτε τα ίδια. Δηλαδή τι να λέμε κάθε χρόνο, ότι δεν έχουμε στόχους? Δεν υποκρινόμεθα. Το πιστεύουμε. Αλλά ταυτόχρονα λέμε ότι είναι δύσκολο. Παίζουν κι άλλοι. Υπάρχουν κι άλλοι παράγοντες που, να μην κρυβόμαστε, ο παράγοντας διαιτησίας, ο οποίος δεν είναι εύκολο να βοηθήσει, με την έννοια όταν μια ομάδα σαν τον Αστέρα δουν ότι πάρει κεφάλι, δεν είναι εύκολο να αντιμετωπιστεί επί ίσης όρης όταν απέναντί της θα έχει ένα μεγαθύριο. Τώρα λέμε μια πραγματικότητα, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αυτό είναι ένα επιπρόσθετο πρόβλημα που δεν είναι εύκολο για μια ομάδα σαν τον Αστέρα να μπορέσει να ανταγωνιστεί τους μεγάλους. Όμως, ξαναλέω, εμείς πιστεύουμε σε εμάς, στοχεύουμε ψηλά και πιστεύουμε ότι κάποια στιγμή θα τα καταφέρουμε. Νομίζω πως έχουμε καλύψει τα θέματα που καίνε την ομάδα μας, αυτό το διάστημα τουλάχιστον. Εμείς από μεριά μας να ευχαριστήσουμε τον κύριο Πρόεδρο που ήταν μαζί μας και που δέχτηκε ουσιαστικά να είναι στο κανάλι μας, και να ευχηθούμε τα καλύτερα και για την ομάδα και για οποιοδήποτε άλλο project σχετικό με τον Αστέρα. Είπα και στην αρχή, παιδιά, ότι η τιμή ανήκει στους τιμώντες και όχι στους τιμόμενους. Η τιμή είναι για μένα που είχατε την καλοσύνη να έρθετε. Είμαι υποχρεωμένος σαν πρόεδρος και μου αρέσει να έχω επικοινωνία με τον κόσμο. Γι' αυτό βλέπετε ότι μπορεί να μην βγαίνω συχνά, αλλά μου αρέσει να βγαίνω στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, διότι είναι υποχρέωσή μου, έτσι ώστε ο κόσμος να μαθαίνει τα της ομάδος, αλλά πρέπει να βγαίνω όταν και όπως πρέπει και τόσο όσο πρέπει. Τιμή λοιπόν για μένα που ήρθατε σήμερα και κάναμε αυτή την κουβέντα. Σας ευχαριστώ, όχι μόνο για την κουβέντα που κάναμε, αλλά και για το γεγονός ότι με τόσο κόπο δημιουργήσατε μια σελίδα και με τόσο κόπο καθημερινά εργάζεστε προκειμένου να προβάλλετε την ομάδα μας. Τιμή για μας και πολλές ευχαριστίες για το έργο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ένα ακόμα επεισόδιο του Αστέρα Talk by Asteras Community έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε που επιλέξατε να μας ακούσετε. Καλή συνέχεια σε όλους και να είστε καλά.